Λοιπόν, καλησπέρα. Αυτό είναι και το τελευταίο μάθημα της σειράς. Θα δείξουμε πώς μπορούμε να διαβάσουμε δεδομένα από τον αισθητήρα θερμοκρασίας και υγρασίας και μόλις δούμε τον κώδικα θα τον ενσωματώσουμε στο αρχικό μας project που διαβάζαμε καρφωτά τις τιμές και τώρα θα διαβάζουμε πραγματικά τον αισθητήρα. Λοιπόν, ο αισθητήρας είναι αυτός εδώ που έχω αγοράσει εγώ. Είναι ο DH-Staff11. Είναι ενσωματωμένος πάνω σε ένα module, έτσι από 4 pin έχει μόνο 3. Έχει μια τροφοδοσία και μια αγίωση και ένα pin το οποίο στέλνει τα δεδομένα. Η επικοινωνία είναι ασύγχρονη, δεν υπάρχει ρολόι. Εδώ βλέπουμε πως έχω συνδέσει τον αισθητήρα DH-Staff11 πάνω στον μικροελεγκτή με τη βοήθεια ενός breadboard. Τώρα να δούμε αφαιρετικά πώς γίνεται η ανταλλαγή δεδομένων. Για να γίνει η ανταλλαγή δεδομένων, πρώτα ο μικροελεγκτής ξυπνάει τον αισθητήρα. Ο αισθητήρας κοιμάται όταν δεν στέλνει δεδομένα, οπότε με ένα σήμα low και ένα σήμα high κάνει αφύπνιση στον αισθητήρα. Ο αισθητήρας δίνει σαν απόκριση ένα σήμα στο low και ένα σήμα στο high. Και ξεκινάει η μεταφορά των δεδομένων. Εδώ στέλνει ένα bit 0 και εδώ στέλνει ένα bit 1. Παρατηρούμε ότι και στις δύο περιπτώσεις, είτε θέλουμε να στείλουμε 0 είτε θέλουμε να στείλουμε 1, το σήμα ξεκινάει με ένα σήμα στο low και ένα σήμα στο high. Ίδια περίπτωση και εδώ. Όμως βλέπουμε ότι υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά στο πόση ώρα διαρκεί το high. Οπότε έτσι θα αναγνωρίζουμε αν το bit που θέλει να στείλει ο αισθητήρας είναι 0 ή είναι 1. Επίσης αυτό που αντιλαμβανόμαστε είναι ότι στην αρχή το pin που μιλάει με τον αισθητήρα είναι στην αρχή έξοδος για να στείλουμε το σήμα να ξυπνήσουμε τον αισθητήρα και μετά το κάνουμε είσοδος για να δεχτούμε το response και μετά τα δεδομένα. Τώρα, αν το δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα, το σήμα αφύπνισης του μικροελεγκτή προς τον αισθητήρα διαρκεί 18 μιλισεκόντ και το σήμα στο high διαρκεί 20 με 40 μικροσεκόντ. Η απόκριση του μικροελεγκτή πάλι το low διαρκεί 80 μικροσεκόντ και το high πάλι 80 μικροσεκόντ. Έτσι μην σας ξεγελάει η γραμμή που είναι μεγαλύτερη εδώ, να διαβάζετε τις τιμές και μετά ξεκινάει η αποστολή των δεδομένων. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται όταν θέλουμε να στείλουμε σαν δεδομένο το 0. Έχουμε ένα σήμα στο low για 50 μικροσεκόντ και ένα σήμα στο high για 26 με 28 μικροσεκόντ. Προσέξτε κάτι, βλέπουμε ότι αυτό είναι μικρότερο από αυτό, δηλαδή το high διαρκεί λιγότερο από το low. Αυτό σημαίνει ότι στέλνουμε 0. Αν θέλουμε να στείλουμε 1, τότε βλέπουμε ότι πάλι το low διαρκεί 50 μικροσεκόντ και το high πλέον 70 μικροσεκόντ. Οπότε βλέπουμε ότι τώρα το high διαρκεί περισσότερο από το low. Έτσι θα αναγνωρίζουμε αν είναι 1. Ανακεφαλαίωση, για να καταλάβουμε ότι ο αισθητήρας έστειλε 0, το σήμα στο low θα διαρκεί περισσότερο από το σήμα στο high. Και αν ο αισθητήρας στείλει 1, τότε το σήμα στο low θα διαρκεί λιγότερο από ό,τι διαρκεί το high. Βλέπουμε ότι επειδή δεν υπάρχει συγχρονισμός με κάποιο ρολόι, η πληροφορία του συγχρονισμού κρύβεται μέσα στα δεδομένα, δηλαδή αυτή η αλλαγή. Πάμε τώρα να δούμε λίγο τον κώδικα. Τα δεδομένα που στέλνονται είναι 40 bit, οπότε είναι 5 byte. Αυτά τα 5 byte, στο κάθε byte υποδηλώνει και κάτι το κάθε byte. Πρώτο byte υποδηλώνει το ακέραιο μέρος της τιμής του αισθητήρα υγρασίας. Το δεύτερο byte υποδηλώνει το δεκαδικό μέρος. Εδώ είναι ακριβώς το ίδιο αντίστοιχο, αλλά για τον αισθητήρα θερμοκρασίας. Εδώ είναι το ακέραιο μέρος του αισθητήρα θερμοκρασίας και εδώ το τέταρτο byte είναι το δεκαδικό μέρος. Και τέλος έχουμε το checksum, δηλαδή τι κάνει το checksum, προσθέτει όλα τα byte και βγαίνει μια τιμή. Αν είναι ίση με αυτή, τότε τα δεδομένα που έχουν σταλθεί είναι σωστά και δεν έχει γίνει κάποιο λάθος στη μεταφορά. Είναι το checksum.
Αν όμως εδώ το άθεσμα βγει πάνω από το 255, τότε αφαιρείται το κρατούμενο. Έτσι, δηλαδή δεν μπορεί να πάει πάνω από 255, αν πάει 256, τότε το checksum θα είναι το 1. Ένα παράδειγμα, άμα ο αισθητήρας θέλει να στείλει τη θερμοκρασία την τιμή 16,2 βαθμούς Κελσίου, τότε σε μορφή bit θα είναι αυτός εδώ ο αριθμός. Δηλαδή εδώ έχουμε το 16 και εδώ έχουμε το 2. Οπότε 16,2. Ανάλογο συμβαίνει και εδώ για τον αισθητήρα υγρασίας. Ας τα φτιάξω. Ωραία. Λοιπόν, τι θα κάνουμε στην αρχή. Γι' αυτό θα μιλήσουμε πιο μετά. Λοιπόν, οπότε, όταν ξεκινάω να ξυπνήσω τον αισθητήρα θερμοκρασίας και υγρασίας, εδώ ρυθμίζω ότι το pin DH staff pin, που είναι για μένα το 2, εσείς μπορείτε να βάλετε όποιο θέλετε, το ορίζω σαν output. Ξεκινάω και λέω ότι σε αυτό το pin θα γίνει 0. Έτσι, αυτό, και το κρατάω για 18 μιλισεκόντ. Εντάξει, το έχω βάλει και λίγο παραπάνω, δεν μας πειράζει εδώ. Μετά, κατευθείαν, το level πάω στο 1. Βλέπετε, και λέει από 20 έως 40. Εγώ το βάζω 30. Και τότε, κατευθείαν, γυρνάω το pin σαν input για να δεχτώ την απόκριση. Ωραία. Γι' αυτό είπα θα μιλήσω πιο μετά. Λοιπόν, εδώ τώρα του λέμε ότι όσο είσαι στο 1 περίμενε. Όταν φύγει από τη while σημαίνει ότι από 1 έγινε 0. Δηλαδή, εδώ του λέμε περίμενε και μόλις φύγει από τη while σημαίνει ότι έχει γίνει 0 και περιμένουμε. Λέμε πάλι περίμενε όσο είναι 0 και όταν τελειώσει και από εδώ σημαίνει ότι έγινε 1. Και πάμε στην επόμενη while και περιμένουμε όσο είναι 1. Δηλαδή περιμένουμε μετά εδώ. Αφού φύγει από τη while σημαίνει ότι ο αισθητήρας θερμοκρασίας και υγρασίας έχει πέσει στο 0 και έχει ξεκινήσει να στέλνει το πρώτο bit από τα δεδομένα. Προσέξτε, εδώ έχω βάλει και ένα timeout, επειδή είναι η αρχή της απόκρισης. Αν δεν μου ανταποκριθεί σε 1000 χρονικές στιγμές, τότε να γυρίσει συνάρτηση για να σταματήσει. Έτσι, επειδή είναι η αρχή της απόκρισης και είναι ένα κρίσιμο σημείο, έχω βάλει και αυτό το timeout. Οπότε είμαστε εδώ και ξεκινάμε και διαβάζουμε και τα 40 bit και λέω για τα 40 bit ξεκινάω και μετράω ένα χρόνο και λέω περίμενε όσο είναι 0. Θα φύγει από τη while όταν, να το δούμε εδώ, φύγει από το 0 και πάει στο 1. Οπότε ξεκινάω εδώ το χρονόμετρο, διαβάζω, φεύγει από τη while και σταματάω το χρονόμετρο. Και το βάζω σε μια μεταβλητή το χρόνο και τον κρατάω. Το ίδιο ακριβώς κάνω και για το επόμενο bit που στέλνει και για το επόμενο σήμα που στέλνει, που είμαστε πλέον στο high και περιμένω όσο είναι high. Δηλαδή αρχίζω εδώ το χρονόμετρο πάλι και θα το σταματήσω εδώ. Και έτσι έχω διαβάσει ένα σήμα low και ένα σήμα high, δηλαδή έχω διαβάσει το πρώτο bit. Και πάω τώρα να ερμηνεύσω τι είναι αυτό, είναι 1 ή είναι 0. Εδώ εντάξει κάνω την αφαίρεση για να δω πόσο διέρχησε το σήμα στο 0 και εδώ πόσο διέρχησε το σήμα στο 1. Και λέω εδώ με στην if ότι αν το high διέρχησε περισσότερο από το low είναι 1. Δεν χρειάζεται να πω το αντίθετο, αν το high είναι μικρότερο από το low κάνω 0, γιατί στην αρχή τα έκανα όλα 0, οπότε αλλάζω μόνο τα bit που είναι 1. Τα bit που είναι 0 δεν τα αλλάζω, γιατί τα έχω αρχικοποιήσει με 0. Εδώ προσέξτε, τι κάνω. Όταν είμαι από το 0 έως το 7, αυτό
είναι 0. Οπότε είναι data 0. Δηλαδή μιλάμε πάντα για το πρώτο byte. Κάνω μια ολίσθηση αριστερά και μετά σε αυτό βάζω το 1. Δηλαδή ξεκινάω, κάνω μια ολίσθηση αριστερά, αν και στην πρώτη φορά δεν χρειάζεται, δεν κάνει κάτι, και λέω αν είναι μεγαλύτερη η διάρκεια του high από το low, τότε βάλε το 1. Οπότε κάνω αυτό. Αλλιώς θα παραμείνει έτσι. Μόλις ξαναμπεί στη for, αν είχα βάλει 1 ας πούμε, τότε θα γίνει ολίσθηση, δηλαδή θα γίνει 1, δηλαδή έχει ολισθήσει εδώ, ένα bit αριστερά, και αν πάλι η διάρκεια του σήματος είναι υψηλή στο high από ότι στο low, θα βάλω 1. Και πάλι μόλις ξαναγίνει η λούπα, θα τα ολισθήσω, θα γίνει αυτό και ανάλογα τι θα διαβάσω εδώ, θα βάλω 1 ή θα τα αφήσω. Και έτσι διαβάζω όλα τα δεδομένα που μου στέλνει ο αισθητήρας. Λοιπόν, τώρα ας πούμε τι είναι αυτό. Αυτός είναι ένας σεμαφόρος, τον οποίο δεν έχουμε μιλήσει και δεν χρειάζεται αυτή τη στιγμή να μιλήσουμε, ο οποίος κάνει το εξής. Για αρχή πρέπει να τον ενδηλώσω και λέω ότι όταν το πρόγραμμά μου είναι ανάμεσα από το task ender critical και το task exit critical, μία άλλη διεργασία δεν θα χρησιμοποιήσει τη CPU. Γιατί εδώ επειδή μετράω χρόνους με μεγάλη ακρίβεια, αν κάποια άλλη διεργασία πάρει τη CPU, τότε ίσως χάσω κάποιο παλμό και δεν θέλω. Οπότε όσο εκτελώ αυτές τις εντολές, η CPU θα εκτελεί μόνο αυτόν τον κώδικα, τίποτα άλλο. Λοιπόν, τώρα υπολογίζω το checking sum. Είπαμε ότι προσθέτω τα 4 byte και λέω αν το πέμπτο byte, εδώ λέει data 4 γιατί ξεκινάμε από το 0, αν το checksum byte είναι ίδιο με το άθροισμα των άλλων 4 από 0 έως 3 και δεν είναι 0, τότε μπες μέσα στην if και διάβασε τα δεδομένα. Βλέπουμε ότι για κάθε αισθητήρα το πρώτο μέρος είναι το ακέραιο, το δεύτερο είναι το δεκαδικό και γι' αυτό το πολλαπλασιάζω με το 0,1 για να γίνει, αν ας πούμε είναι το 2, να γίνει 0,2. Και κάνω τις εκτυπώσεις. Στη main, εντάξει, κάνω τη συνάρτηση και περιμένω κάθε 2 δευτερόλεπτα. Ωραία, ας το κάνουμε build. Ωραία. Περνάω και το πρόγραμμα στο μικρό ελεγκτή και να δούμε τι θα μας δείξει. Μας δείχνει ότι έχουμε 73% υγρασία και 17,4 βαθμούς Κελσίου. Κάθε 3 δευτερόλεπτα διαβάζουμε την τιμή. Τώρα θα πάμε να ενσωματώσουμε αυτόν τον κώδικα στο project μας. Λοιπόν, ήρθαμε στο project μας και εδώ είχαμε βάλει τη read sensor. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να φτιάξουμε ένα νέο αρχείο όπου θα βάλουμε τον κώδικα για το διάβασμα του αισθητήρα. Οπότε κάνουμε ένα new file. Θα το ονομάσουμε dhstuff11.h. Θα μπούμε μέσα και θα βάλουμε τον κώδικα και τώρα θα αλλάξουμε. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε αλλάξει λίγο τη συνάρτηση. Έχουμε βάλει να δέχεται ένα pointer που δείχνει σε ένα τύπο δεδομένων, sensor data, να στον ορίσουμε, έτσι. Και τώρα θα πάμε στη main. Πάνω μέρος θα κάνουμε include το αρχείο, οπότε δηλώνουμε τώρα και ένα struct. Session data my data. Ωραία. Το δίνουμε εδώ σαν όρισμα, έτσι ώστε όταν καλέσουμε η συνάρτηση να τα πάρει σαν όρισμα. Οπότε εδώ πρέπει να το δώσουμε με αυτόν τον τρόπο.
Και στο αρχείο το cMakeList να προσθέσουμε το αρχείο dhstaff11.h να το συμπεριλάβει στο compile, στο build. Για να κάνουμε ένα build. Ολοκληρώθηκε με επιτυχία και περνάμε το πρόγραμμα στο μικρό ελεγκτή. Περιμένουμε μέχρι να πάρει IP. Πήραμε IP. Λοιπόν, ωραία, τώρα διαβάζουμε την πραγματική τιμή των αισθητήρων. Άμα εγώ πιάσω τον αισθητήρα λίγο να αλλάξουν οι μετρήσεις, βλέπετε αλλάξανε, επειδή έπιασε το χέρι μου. Είναι σε πραγματικό χρόνο, βλέπετε αλλάζει και οπότε έχουμε ολοκληρώσει το project. Για όσους ενδιαφέρεται, ο κώδικας θα είναι στο GitHub, θα βάλω στην περιγραφή το link. Έχει τελειώσει αυτή η σειρά. Αν σας άρεσε το project, κάντε ένα like, κάντε και subscribe. Και θα ακολουθήσουν νέα βίντεο, μια νέα playlist πάνω στο ESP IDF Framework. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Θα τα πούμε σύντομα.